Σε μια επαρχία που εξελίσσεται ραγδαία, 9 δήμοι και κοινότητες συνθέτουν τις δυνάμεις τους για να σχηματίσουν μια νέα αυτοδιοικητική οντότητα, τον Δήμο Κουρίου. Μια πόλη που υπόσχεται να μεταμορφώσει την καθημερινότητα, να εμπλουτίσει την κοινωνική ζωή και να αναδείξει την πολιτιστική της κληρονομιά. Ο νέος Δήμος στοχεύει να ενσωματώσει την πολυμορφία της κάθε κοινότητας, δημιουργώντας έναν τόπο όπου η πολυπολιτισμικότητα, η παράδοση και η καινοτομία συνυπάρχουν αρμονικά. Καλώς ήρθατε στον Δήμο Κουρίου, την πόλη του αύριο. Με ναυαρχίδα κάπα που διαφαίνεται μέσα από μια ποικιλία κύκλων, η οπτική ταυτότητα στοχεύει να αναδείξει την ποικιλομορφία που τόσες φορές έχει προαναφερθεί. Οι κύκλοι στο λογότυπο αντιπροσωπεύουν τις διαφορετικές κοινότητες του Δήμου Κουρίου. Κάθε κύκλος είναι μοναδικός, δείχνοντας την ιδιαίτερη ταυτότητα κάθε κοινότητας, ενώ συνολικά εκφράζουν τη συνεργασία και την ενότητα. Οι κύκλοι συμβολίζουν την ποικιλία και την πολυμορφία της περιοχής, προβάλλοντας την αρμονική συνύπαρξη και την αλληλοστήριξη των κοινοτήτων. Αυτή είναι η παρουσίαση της ταυτότητας αυτής της μεγάλης προσπάθειας. Με τα μάτια στραμμένα στο μέλλον, ο νέος Δήμος δεν αρκείται στην ανάπτυξη και ευημερία του σήμερα. Φιλοδοξεί να γίνει η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2030. Ένας τίτλος που θα επισφραγίσει την πλούσια πολιτιστική του κληρονομιά και την ακαταμάχητη ζωτικότητα των κατοίκων του. Μια εικαστική πρόταση που τιμά το όραμα και την ανάδειξη της κληρονομιάς 9 πρώην κοινοτήτων που ενώνουν δυνάμεις για να προβάλλουν σε όλη την Ευρώπη το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Η χρήση του λογοτύπου και της γενικής εικόνας προσαρμόζεται παντού, σε όλα τα υλικά, σε μορφή εκτυπώσεων, σε μορφές εγκαταστάσεων, με διαδικτυακά, τεχνολογικά και διαδραστικά εργαλεία, δημιουργεί τις βάσεις για μια κοινή πολιτιστική ταυτότητα όλων των κοινοτήτων που συνενώνει. Κούριον 2030. Μια πολιτιστική πρωτεύουσα που συνθέτει εμπειρίες, ενώνει κουλτούρες και γιορτάζει κάθε μέρα τη μοναδικότητα της ζωής. Είστε έτοιμοι να γίνετε μέρος αυτής της περιπέτειας? Επισκεφτείτε το Kurion2030.eu και γίνετε μέρος των θεματικών ομάδων σήμερα.